Καλώς ήρθατε στο TravelFits. Στο παρόν βίντεο θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να καταχωρήσετε το κατάλημά σας στην ιστοσελίδα μας. Μπορείτε στην αρχική σελίδα να χρησιμοποιήσετε είτε το tab εγγραφή ξενοδόχων, είτε στους ξενοδόχους, στις πληροφορίες, το σχετικό σύνδεσμο. Αφού πρώτα διαβάσετε τους όρους χρήσης, κατόπιν τσεκάρετε ότι τους υποδέχεστε και εισάγετε το email σας. Κατόπιν πατάτε εγγραφή. Στο email που δηλώσατε θα σας έρθει αυτόματα ο κωδικός εισόδου στο control panel του ξενοδόχου. Σε περίπτωση που δεν έρθει στα εισερχόμενά σας, μπορείτε να ελέγξετε στην ανεπιθύμητη αλληλογραφία σας. Χρησιμοποιώντας τον κωδικό πρόσβασης, πηγαίνετε πάλι στη σελίδα του TravelPits και εισάγετε ξανά το email σας και τον κωδικό πρόσβασης που σας στείλαμε στο email σας. Στην πρώτη σελίδα σας ζητείτε να καταχωρήσετε τα προσωπικά σας στοιχεία, όπως το όνομά σας, το επώνυμό σας, τη διεύθυνση, τη χώρα, πόλη, ταχυδρομικό κώδικα, τηλέφωνο, φαξ, άφημη και δόη. Στη συνέχεια αποδεχτείτε τους όρους χρήσης και πατήστε εγγραφή στοιχείων. Στη δεύτερη σελίδα σας ζητείτε να καταχωρήσετε το κατάλημά σας με στοιχεία όπως όνομα καταλήμματος, είδος καταλήμματος, κατηγορία, την περιοχή στην οποία βρίσκεται το κατάλημά σας, κατόπιν τη διεύθυνση, τον ταχυδρομικό κώδικα και στη συνέχεια στοιχεία όπως το τηλέφωνο του ξενοδοχείου, το fax, το email, την απόσταση από το αεροδρόμιο, απόσταση από το λιμάνι, το πλησιέστερο, απόσταση από πόλη, από παραλία, καθώς επίσης και αν διαθέτετε υπηρεσίας μεταφοράς από και προς στο αεροδρόμιο, το λιμάνι, την πόλη, την παραλία. Στη συνέχεια μπορείτε να γράψετε μια σύντομη περιγραφή του ξενοδοχείου σας, επιλέγοντας την επιθυμητή γραμματοσυρά και μέγεθος γραμματοσυράς της αρεσκίας σας. Επίσης μπορείτε να προσθέσετε πρόσθετες πληροφορίες και κατόπιν να τικάρετε τις διάφορες διαθέσιμες επιλογές που μπορείτε να βρείτε στο Control Panel. Αφού ολοκληρώσετε τη διαδικασία, δέχεστε ξανά τους όρους χρήσης και πατάτε εγγραφή στοιχείων. Σε περίπτωση που δεν συμπληρώσετε κάποιο στοιχείο, βλέπετε ότι θα σας εμφανιστεί ένα κόκκινο πλαίσιο που προειδοποιεί ποιο στοιχείο είναι απαραίτητο.
Στο επόμενο βήμα σας ζητείτε να καταχωρήσετε την ακριβή τοποθεσία του ξενοδοχείου σας. Έχετε τη δυνατότητα, χρησιμοποιώντας την πινέζα, να καθορίσετε ακριβώς το σημείο που είναι το ξενοδοχείο σας. Και να πατήσετε το σχετικό tab καταχώρησης τοποθεσίας. Στη συνέχεια, αφού έχει δημιουργηθεί το control panel με τα στοιχεία σας, μπορείτε να κάνετε όποια διόρθωση θέλετε. Καθώς επίσης να αρχίσετε να περνάτε και τις περιόδους λειτουργίας, τα δωμάτια και τις τιμές και να ανεβάσετε φωτογραφίες του καταλύματός σας. Μπορείτε να επιλέξετε τις περιόδους λειτουργίας ανάμεσα σε χαμηλή, μέση, υψηλή, ενιαία ή κάποιες συγκεκριμένες περιόδους. Κατόπιν, στα δωμάτια και τις τιμές, μπορείτε να επιλέξετε το είδος του δωματίου και την αντίστοιχη τιμή του σε κάθε περίοδο. Στη συνέχεια, στις φωτογραφίες, μπορείτε να ανεβάσετε φωτογραφίες σχετικές με το κατάλυμα, τα δωμάτια, τις γενικές εικόνες, τα αξιοθέατα και το λογότυπο του καταλύματός σας. Αφού πατήσετε επιλογή υλικού, επιλέγετε από το σκληρό σας δίσκο τη φωτογραφία που θέλετε να ανεβάσετε και κατόπιν πατάτε έναρξη μεταφόρτωσης. Σε περίπτωση που έχετε οποιαδήποτε δυσκολία, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας να σας βοηθήσουμε στην καταχώρηση του καταλύματός σας.